Κυρίες και κύριοι βουλευτές, νιώθω την υποχρέωση να ευχαριστήσω θερμά τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Αντώνη Σαμαρά, για την τόσο στεναρή και ενθουσιώδη υποστήριξη του βασικού έργου της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ, η οποία στη συνέχεια παρέδωσε τη σκητάλη στη σημερινή κυβέρνηση του κυρίου Λουκά Παπαδήμου, στην οποία μετέχει και το κόμμα του, η Νέα Δημοκρατία. Με εξέπληξε, οφείλω να πω, η τόσο θερμή και στεναρή αποδοχή και υπεράσπιση του έργου μας. Έχουμε διαχρονικά ευθύνη. Φταίμε. Είτε γιατί κάναμε, είτε γιατί ανεχτήκαμε, είτε γιατί κλείσαμε τα μάτια. Ναι, φταίμε. Για κάθε ρουσφέτη που διορίσαμε. Για κάθε παραθυράκι που οικοδομήσαμε. Για κάθε προνόμιο που νομοθετήσαμε. Για κάθε συντεχνία που υπερασπιστήκαμε. Για κάθε παράλογο αίτημα που πετύχαμε να ικανοποιηθεί. Για κάθε υπόσχεση χωρίς αντίκρισμα που είπαμε. Για κάθε συνδικαλιστή που γαλουχίσαμε και παρεξήγησε το ρόλο του. Για κάθε επιχειρηματία που αθέμητα ευνοήσαμε. Για κάθε λαμόγιο, όπως λέει ο ελληνικός λαός, που δεν φυλακίσαμε. Για κάθε ανομία που ανεχτήκαμε ή ακόμα και χειρότερα παροτρύναμε εδώ και δεκαετίες. Άλλος περισσότερο, άλλος λιγότερα, άλλος οι νεότεροι κυρίως συνάδελφοι ενδεχομένως καθόλου.